παρουσιάζουμε φέτος, μετά από 13 χρόνια λειτουργίας του Ερασιτεχνικού Θειάσου Νέων Κοινοπιαστών, την αρχαία τραγωδία Ελένη του Ευρυπίδη. Ο Θίασος μέχρι τώρα κάνει κωμωδίες, κυρίως και παραδοσιακά λαϊκά δρόμενα. Είπαμε ότι είναι ευκαιρία να μάθει και το ευρύ κοινό ποια είναι επιτέλους αυτή η Ελένη του Ευρυπίδη, γιατί όλοι ξέρουμε την παραδοσιακή Ελένη της Τρίας, και να δούμε κάτι καινούριο. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω όσους βοήθησαν για να συντελεστεί αυτή η παράσταση, η οποία είναι πάρα πολλοί και χωρίς τη βοήθειά τους δεν θα μπορούσαμε να την πραγματοποιήσουμε, γιατί ο Ερασιτεχνικός Θείασος Νέων Κοινοπιαστών δεν υπάγεται σε κανέναν ομιλό, είναι καθαρά δικό μου δημιούργημα, οπότε δεν έχει και έσοδα. Ευχαριστούμε λοιπόν, ας είναι καλά οι εθελοντές, οι κοινοπιαστινοί που δίνουν κατάθεση ψυχής κάθε χρόνο. Ευχαριστώ θερμά τη Δημοτική Κοινότητα Κοινοπιαστών και τον Πρόεδρο κύριο Δημήτριο Σουρβίνο για τη σημαντική του χορηγία, όπως κάθε χρόνο στηρίζει την προσπάθειά μας, τη Φιλαρμονική Κοινοπιαστών για τη διάθεση των καθισμάτων και την Ενορία Κοινοπιαστών και τον Πάτερ Χρυσόστομο ιδιαίτερα για τη διάθεση του χώρου του Αγιάννη για τις πρόβες. Θα ήθελα να ευχαριστήσω στο σημείο αυτό όλους τους χορηγούς μας που είναι αναρτημένοι πάνω στην αφίσα, γιατί χωρίς τη δικιά τους τη χρηματική συνεισφορά δεν θα μπορούσαμε να πληρώσουμε το μεγάλο κόστος της μικροφωνικής εγκατάστασης, και τον κύριο Γιάννη Σουρβίνο Παύλα Γούρη, ξυλουργικές εργασίες, που και αυτός, όπως κάθε χρόνο, συνεισφέρει με τη χορηγία του να συντελεστεί η θεατρική παράσταση. Ευχαριστούμε θερμά όλους τους χορηγούς, γιατί χωρίς αυτούς δεν θα γινόταν τίποτα 13 χρόνια. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω θερμά την κυρία Αμαλία Μαρία Ραϊμόνδη και τον κύριο Φώτη Βασιλόπουλο, οι οποίοι κάλυψαν τα έξοδα της αφίσας και των 200 προγραμμάτων. Σας ευχαριστώ, παιδιά, ήταν πολύ σημαντική η συνεισφορά αυτή χρηματική. Το ψητοπολείο Πάπρικα, το οποίο έδωσε ευγενική χορηγία τα νερά για τους συμμετέχοντες. Θα ήθελα να ευχαριστήσω επίσης τον ηχολήπτη μας, τον κύριο Γιώργο Μωραΐτη, ο οποίος είναι από το πρωί εδώ πέρα για να στήσει όλο αυτό και άφιλο κερδός προσφέρει τις υπηρεσίες του, όπως και παίζει στο Μαυρογιαλούρο. Σας ευχαριστούμε πολύ, Γιώργο. Να είσαι καλά. Ο Γιώργος είναι πίσω στην κονσόλα. Ευχαριστώ θερμά τον κύριο Μάνο Σκιαδά, έναν άνθρωπο ο οποίος ήρθε πρόσφατα στο χωριό μας, το αγάπησε το χωριό μας, ευχαριστούμε Μάνο, και πλαισιώνει με την μουσική του όλο το θεατρικό. Φοβάμαι μην ξεχάσω κανέναν, νομίζω ότι τους έχω ευχαριστήσει όλους. Είναι πάρα πολλοί εθελοντές που βοηθάνε, δώσανε φέτος εντόνια, κουρτίνες, υφάσματα, αξεσουάρ για να ραφτούν οι στολές, δείξανε μεγάλο ζήλο όλοι, και μέσα από την έκφραση του εθελοντισμού καταφέρνει να ανεβεί αυτή η παράσταση. Και τώρα λίγα λόγια για την υπόθεση του έργου, η οποία είναι άγνωστη στους περισσότερους, και μη φοβάστε, η τραγωδία του Ευρυπίδη Ελένη δεν είναι τόσο βαριά όσο νομίζετε. Αντίθετα, έρχεται στο τέλος η κάθαρση, έχει αίσιο τέλος και δίνει πολύ σημαντικά μηνύματα. Ο Ευρυπίδης λοιπόν ήταν πάντα ένα ανήσυχο πνεύμα και μέσα από την τραγωδία του αυτή θέλει να προβάλλει ένα αντιπολεμικό μήνυμα. Μήνυμα πολύ επίκαιρο στην εποχή μας, και το παρουσιάζει με ένα πολύ έξυπνο τρόπο, με το τέχνασμα του ειδόλου, γιατί στην Τρία δεν υπάρχει αληθινή Ελένη, υπάρχει το είδωλό της. Οπότε όλα αυτά τα χρόνια οι αρχαίοι πολεμούσαν για κάτι ψεύτικο, και εκεί ο Ευρυπίδης θέλει να τονίσει την παράνοια του πολέμου. Ένα άλλο στοιχείο που θέλει να τονίσει ο Ευρυπίδης είναι ότι η γυναικεία επινοητικότητα και ευστροφία μπορεί να δώσει λύση σε πολλά προβλήματα. Και το βασικότερο για μένα είναι ότι ο άνθρωπος πρέπει να έχει ευβουλία.
Δηλαδή, σωστό μυαλό και ορθή κρίση. Γιατί μόνο έτσι μπορεί να ξεπεράσει τα προβλήματα της ζωής του. Ωστόσο, πάντα χρειάζεται η θεϊκή δύναμη. Γιατί όταν ο άνθρωπος στα απροσδόκητα και στο αδιέξοδο της ζωής του δεν βρίσκει λύση στα προβλήματά του, πάντα ο Θεός θα έρθει και θα τον βοηθήσει. Αρκεί να είναι δίκαιος και ευσεβής. Φοβερό μήνυμα για μένα. Ο δίκαιος ανταμείβεται, ο άδικος τιμωρείται σύμφωνα με τον Ευρυπίδη. Ας πούμε όμως τώρα μερικά λόγια για την υπόθεση του έργου για να καταλάβετε, για να ξεκινήσει η θεατρική μας παράσταση. Ας μεταφερθούμε λοιπόν πίσω στην αρχαία Σπάρτη. Τρεις θεές, η Ήρα, η Αφροδίτη και η Αθηνά, παίρνουν μέρος σε ένα διαγωνισμό ομορφιάς. Η Αφροδίτη ως πονηρή. Παρακαλώ τα παιδάκια να καθίσουν πίσω, να μην ενοχλούν τους μεγάλους. Έχω φτιάξει ειδικά φέτος παιδική γωνιά για αυτό το λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Η Αφροδίτη λοιπόν τάζει στον Πάρη την Ελένη ως δώρο, αρκεί να διαλέξει αυτήν. Και ο Πάρης δέχεται φυσικά, γιατί η Ελένη είναι πολύ όμορφη. Και όντως ο Πάρης διαλέγει την Αφροδίτη. Το καταλαβαίνει όμως η Ήρα και θυμωμένη για να εκδικηθεί την Αφροδίτη, δίνει στον Πάρη μια ψεύτικη Ελένη. Δίνει ένα είδωλο. Οπότε ο Πάρης παίρνει στην Τρία μια ψεύτικη Ελένη, ένα είδωλο. Την αληθινή Ελένη όμως η Ήρα πρέπει να την εξαφανίσει για να μην φανεί το κόλπο της. Τη στέλνει λοιπόν με τον Ερμή και την αφήνει στην Αίγυπτο, στο παλάτι του βασιλιά Πρωτέα, ο οποίος έχει δύο παιδιά, το Θεοκλήμενο και τη Θεονόη. Η Θεονόη είναι δίκαιη και σεβάσμια ιέρια. Η Ελένη περιμένει καρτερικά, όπως της είπε ο Ερμής, κάποια στιγμή ότι θα γυρίσει ο Μενέλαος από τον Τροϊκό πόλεμο να την πάρει πίσω στην πατρίδα, γιατί αυτή δεν έφταιγε σε τίποτα και ήταν εξόριστη χωρίς να το θέλει και περιμένει καρτερικά να έρθει ο Μενέλαος. Όταν όμως πεθαίνει ο Πρωτέας, ο Θεοκλήμενος προσπαθεί να την παντρευτεί δια της βίας και η Ελένη για να γλιτώσει προσπέφτει και αίτησα συνέχεια στο μνήμα του Πρωτέα. Μία μέρα ένας αχαιός που έρχεται από τον Τροϊκό πόλεμο της φέρνει πολύ άσχημα νέα. Ο Μενέλαος γυρνώντας από την Τρία αγνοείται, μάλλον έχει πεθάνει. Η μητέρα της έχει αυτοκτονήσει από την ντροπή της που η κόρη της πήγε με έναν βάρβαρο, τον Πάρη, και η κόρη της ζει μες στην ντροπή. Τα αδέρφια της οι Διόσκουροι, που είναι δίδυμοι, έγιναν αστέρια στον ουρανό και πέθαναν. Η Ελένη χάνει και την τελευταία της ελπίδα να σωθεί και πιστεύει ότι τελικά δεν θα γλιτώσει αυτό το βάρβαρο γάμι με τον Πάρη. Έτσι πέφτει σε απόγνωση. Τη συνέχεια θα τη δείτε στην πορεία. Αν τελικά καταφέρει η Ελένη να αποκατασταθεί αλήθεια και να μάθουν όλοι στην Ελλάδα ότι δεν πήγε ποτέ αυτή στην Τρία, δεν απάτησε ποτέ τον άντρα της, θα το δείτε στη συνέχεια. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω τις 17 γυναίκες του αρχαίου χορού, οι οποίες παρακαλώ να μπουν μέσα. Οι γυναίκες αυτές έχουν δώσει κατάτηση ψυχής, είναι όλες εργαζόμενες, οι περισσότερες είναι μητέρες. Λιγοστός ο ελεύθερος χρόνος τους κι όμως με ενθουσιασμό έχουν παρευρεθεί σε όλες τις πρόβες και θέλουν κι άλλες. Οι 17 γυναίκες του αρχαίου χορού θα βοηθήσουν την Ελένη και για το ρόλο του αρχαίου χορού θα σας μιλήσει η υπεύθυνη η κυρία Άννη Πουλημένου, η οποία 7 χρόνια στηρίζει το Θίασο, επιμελείται τις μουσικές χορογραφίες και μας έχει βοηθήσει απίστευτα τα τελευταία χρόνια και θα σας μιλήσει λίγο για τον ρόλο του αρχαίου χορού. Η κυρία Άννη Πουλημένου, παρακαλώ. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ θα σας πω 2 λόγια για το ρόλο του αρχαίου χορού. Ο αρχαίος χορός στην Ελένη του Ευρυπίδη αποτελείται από Ελληνίδες αιχμάλωτες. Είναι γυναίκες
που κατανοούν τη συναισθηματική κατάσταση της Ελένης και μπορούν να ταυτιστούν μαζί της. Έχουν κοινό στοιχείο, η μοίρα της έχει οδηγήσει σε κοινά στοιχεία, με αποτέλεσμα να έχουν δημιουργήσει μια σχέση αλληλοκατανόησης και αλληλοβοήθειας. Είναι ουσιαστικά φίλες της Ελένης που την υποστηρίζουν, τη συμπονούν και συμπάσχουν μαζί της. Παράλληλα όμως κρατούν και μια αποστασιοποίηση και δίνουν καθοδηγητικές συμβουλές στην Ελένη. Στο τέλος, ωστόσο, ο ρόλος του αρχαίου χορού με τη συμβολή του δίνει διέξοδο στην απόγνωση της ηρωίδας. Στη σημερινή μας παράσταση, ο ρόλος του αρχαίου χορού αποτελείται από 17 υπέροχες γυναίκες που δίνουν μια εκφραστικότητα στην πλοκή του έργου. Οι γυναίκες αυτές με τη σειρά θα σας την παρουσιάσω μία-μία. Είναι η Βίκη Σπίνουλα, Αλεξάνδρα Τράντα, Αγλαία Λιτσαρδοπούλου, Ελένη Κατσιμιτσίρη, Αρετή Καλούδη, Άρτεμις Πουλημένου, Άρτεμις Πλακοπούλου, Αλίκη Ρωμανού, Ρένα Μουζακίτη, Έλενα Πουλημένου, Έλενα Μακρύ, Κατερίνα Σουρβίνου, Φωτεινή Φαγωγέννη, Βούλα Πουλημένου, Κατερίνα Χαζιάννη, Μαρία Τσιόλη, Ειρήνη Γκατιά. Σας ευχαριστούμε θερμά. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να ευχαριστήσω την κυρία Έλενα Πουλημένου, η οποία απογείωσε τη θεατρική μας παράσταση φέτος και ανέλαβε όλα τα δελτία τύπου και την ενημέρωση στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Να είσαι καλά, Έλενα, σε ευχαριστούμε για όλα. Απογείωσες την παράστασή μας, κάτι που δεν έκανα εγώ τόσα χρόνια. Και ευχαριστώ θερμά και τους ηθοποιούς μας, οι οποίοι και αυτοί με τον λιγοστό χρόνο που διαθέτουν ήρθαν στις πρόβες από τον Ιανουάριο έχουμε ξεκινήσει και έχουμε κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά, πιστεύω, και πολλές πρόβες και ελπίζουμε να το ευχαριστηθείτε. Ας ελπίσουμε ότι θα έχει αίσιο τέλος, ας ελπίσουμε ότι η Ελένη θα σωθεί και θα γυρίσει στη Σπάρτη. Θα το δούμε στην πορεία αυτό αν θα γίνει. Καλή σας διασκέδαση. βασιλιάς της όσο ζούσε ήταν ο Πρωτέας. Τα παιδιά του, ο Θεοκλήμενος
και η Θεονόη, που γνωρίζει όλα τα θεία, τα παρόντα και τα μέλλοντα. Η δική μου η πατρίδα είναι η Σπάρτη. Πατέρας μου, ο Τινδάρεος, με ονόμασαν Ελένη. Αντίπαλοι του Κάλους, τρεις θεές. Η Ήρα, η Αφροδίτη και η Αθηνά. Τον Πάρη βάζουν για να διαλέξει την ομορφότερη. Νικάει η Αφροδίτη, που τάζει στον Πάρη την ομορφιά μου. Έτσι λοιπόν ο Πάρης ξεκινάει για να μπει στην ηφική μου κλίνη. Θυμώνει η Ήρα, που δεν κερδίζει, και στέλνει στον Πάρη, αντί για μένα, είδωλο, όμοιο με μένα, πλασμένο από αιθέρα. Νομίζει ο Πάρης ότι με έχει. Λάθος νομίζει, δεν με έχει. Έτσι, εγώ βρίσκομαι εδώ, μεταφερμένη σε ένα σύννεφο από τον Ερμή, χωρίς τη θέλησή μου, περιμένοντας τη μόνη μου ελπίδα, τον άντρα μου, τον Μενέλαο, να έρθει να με σώσει. Εκείνος πολεμάει στην Τρία, γιατί νομίζει πως εγώ βρίσκομαι στην κλίνη του Πάρη. Η μόνη μου ελπίδα είναι να μάθει πως εγώ ποτέ δεν έστρωσα το κρεβάτι μου για τον Πάρη. Όσο ζούσε ο βασιλιάς Πρωτέας, ήμουν προστατευμένη. Αφότου όμως πέθανε, με κυνηγάει ο γιος του ο Θεοκλήμενος να με παντρευτεί δια της βίας. Γι' αυτό εγώ, επειδή τιμώ τον άντρα μου, προσπέφτω, οικέτησα στον τάφο σου, Πρωτέα, να με γλιτώσεις. Αφού έχεις σπηλωθεί το όνομά μου στην Ελλάδα ως άπιστη και ως υπέτεια του Τροϊκού πολέμου, να έχεις τον εδώ στην Αίγυπτο, να μην διασυρθεί το σώμα μου με να κάνω εσκρό με το Θεοκλήμενο. Θεοί! Αυτή είναι η πονηρή εικόνα της γυναίκας που εξόντωσε εμένα και χιλιάδες άλλους αρχαιούς στην Τρία. Πόσο ίδια είσαι καταραμένη, Ελένη! Γιατί ξένε, τι σου έχω κάνει? Γιατί με αποστρέφεσαι και με μισείς? Ποιος είσαι? Από πού έρχεσαι? Είμαι ο Τεύκρος, πατέρας μου Τελαμών και πατρίδα μου η Σαλαμίνα. Και τι σε φέρνει εδώ στη γη του Νείλου? Με εξόρισε ο πατέρας μου. Μεγάλη συμφορά σε βρήκε. Όμως γιατί? Φταίει ο αδερφός μου, ο Έαντας, ο οποίος αυτοκτόνησε για τις τιμές των όπλων του Αχιλλέα στην Τρία. Και έτσι ο πατέρας μου κατηγορεί εμένα και με εξόρισε. Είπες Τρία. Ήσουν κι εσύ λοιπόν στην έδοξη πόλης της Τρίας? Την κατακτήσαμε. Δεν έμεινε ούτε ίχνος. Πόσος καιρός πάει που πήρατε την πόλη? 7 περίπου χρόνια. 7 χρόνια! Τη γυναίκα, τη Σπαρτιάτισσα την πήρατε? Την έσφυρο ο Μενέλαος από τα μαλλιά. Μενέλαος, είσαι σίγουρος? Την είδα με τα δυο μου τα μάτια σου, λέω. Ο Μενέλαος είναι με τη γυναίκα του στη Σπάρτη? Αγνοούνται. Υπάρχει φήμη στην Ελλάδα πως ο Μενέλαος είναι νεκρός. Όχι. Χαθήκαμε. Σύμφωνα. Η μάνα της Ελένηση Αυτοκτόνησε. Πέρασε φιλιά στο λαιμό της για τις ντροπές της κόρης της. Τα αδέρφια της Ελένης, η γη του την Δάρεο ζουν. Πέθαναν και δεν πέθαναν. Έγιναν αστέρια ψηλά στον ουρανό. Οι διόσκουροι. Φύγε. Φύγε όσο πιο γρήγορα μπορείς. Ο βασιλιάς αυτής της χώρας θα σε σκοτώσει αν μάθει πως είσαι Έλληνας. Φύγε. Γυναίκα, μπορεί στη θωριά να μοιάζει στην Ελένη, αλλά σε ψυχή δεν της μοιάζεις καθόλου. Εύχομαι οι θεοί πάντα να σε ευλογούν. Να είσαι πάντα ευτυχισμένη. Φίλες μου!
Φίλια μου, χορέψτε! Φίλες μου, κοντά μου ελάτε. Χορέψτε για το θρήνο μου. Πολυπενθείς την τύχη σου. Βίος αβίωτος σου έτυχε. Και τι κακό δεν σε έχει βρει και τι δεν έχεις πάθει. Χάθηκε η μητέρα σου. Δυστύχησαν τα αδέλφια σου. Και εσύ, λένε όλοι στην Ελλάδα, ότι ρίχτηκες στην κλίνη του Πάρη, του βάρβαρου. Και για τον άντρα σου το Μενέλαο, λένε πως χάθηκε γυρνώντας από την Τρία. Στο παλάτι σου στη Σπάρτη. Εσύ ποτέ δεν θα γυρίσεις. Φίλες! Τι μοίρα είναι αυτή που με έχει υποτάξει. Οι θεοί με εξόρισαν από την πατρίδα σε μέρη βάρβαρα. Στερούμε αγαπημένα πρόσωπα. Και έγινα δούλα. Η μόνη μου ευκαιρία ήταν ο άντρας μου να έρθει να με σώσει. Άι! Πέθανε εκείνος! Δεν υπάρχει πια σωτηρία. Η μητέρα
της φόρεσε φιλιά, αυτοκτόνησε. Εγώ είμαι ο φωνιάς της. Αδέρφια μου, οι δίδυμοι διώσκουν, άστρα, στον ουρανό πάει, χάθηκαν. Μέσα μου έχω πεθάνει κι ας μοιάζω απ' έξω ζωντανή. Γιατί ακόμα ζω! Ποια τύχη μου είχε απομείνει! Θα προτιμήσω ένα γάμο βάρβαρο και να έχω πλούτη και τιμές. Όχι, καλύτερα να πεθάνω! Ελένη, μπες στο παλάτι και τη Θεονόη που τα πάντα γνωρίζει, την κόρη του Πρωτέα. Ρώτησέ την για τον άντρα σου. Αν ζει ή αν δεν βλέπει πια το φως, θα έρθω κι εγώ μαζί σου. Μαζί να ακούσουμε τα λόγια της Παρθένας. Εβραίος οι γυναίκες να συντρέχουν τις γυναίκες. Πατέρας μου είναι ο Ατρέας, αυτός που έφερε στον κόσμο δύο παιδιά, τον Αγαμέμνονα και τον Μενέλαο. Εμένα οδήγησα στρατό ολόκληρο μέσα από τη θάλασσα στην Τρία κι είναι αμέτρητοι αυτοί που πια δεν ζουν, αλλά κι αυτοί που ευτυχισμένοι έχουν επιστρέψει πίσω στα σπίτια τους. Κι εγώ πλανιάμαι δύστικος τόσο καιρό και ενώ ποθώ να φτάσω στην πατρίδα μου, δεν μου αξιώνουν τέτοια μοίρα οι θεοί. Το πλοίο μου συντρίφτηκε πάνω στα βράχια. Δεν ξέρω ούτε καν το όνομα αυτής εδώ της χώρας. Ποιος ο λαός της. Η θάλασσα μου άρπαξε γειτόνες και όλη μου την κλειδί. Και η γυναίκα, εκείνη που στάθηκε αιτία όλο το βασάνο μου και συμφορών μου, ναι, η Ελένη. Τι την έκανα, την έκρυψα σε μία σπηλιά και έβαλα τους συντρόφους μου να τη φυλάνε. Πάρε τρομοξένε! Αν δεν φύγεις, θα πεθάνεις. Τους Έλληνες δεν τους θέλουμε εδώ. Είμαι ναυαγός και δικαιούμαι άσυλο. Τράβα να τα πεις σε κανένα άλλο σπίτι. Εδώ πέρα είσαι ένα τίποτα. Ποια είναι αυτή εδώ η χώρα? Αυτή είναι η χώρα. Βάρβαρε ναυαγέ. Είναι η χώρα του Νίκη. Η Αίγυπτος. Η Αίγυπτος! Δυστυχία μου, που με έριξε το κύμα! Ο βασιλιάς που είναι? Είναι μέσα? Αυτό είναι το μνήμα του. Ο γιος του, ο Θεοκλήμενος, κυβερνά τη χώρα τώρα. Και αυτός πού βρίσκεται? Μέσα δεν είναι. Δεν τους χωνεύει όμως. Καθόλου τους Έλληνες. Γιατί? Τι του έφτεξαν οι καημένοι Έλληνες? Καλέ, μέσα στο παλάτι ζει η κόρη του Τιγδάρος, η Ελένη. Πώς είπες? Αποκλείεται. Πες το πάλι να το ακούσω, δεν το καταλαβαίνω. Είσαι και αργόστροφος. Η κόρη του Τιγδάρεως, η Ελένη, ήρθε από την πατρική της γη, τη Λακωνία. Μήπως μου κλέψανε τη γυναίκα από τη σπηλιά? Πότε ήρθε? Προτού πάνε άρχαιοι για πόλεμο στην Τρία. Γι' αυτό τώρα δρόμο, φύγε. Γιατί αν σε πιάσει ο βασιλιάς μου Θεοκλήμενος, η φιλοξενία που ζητάς θα γίνει ο θάνατός σου. Σου μίλησα σκληρά, γιατί με δούλα και φοβάμαι το βάρβαρο τον αφέντη μου. Εγώ δεν έχω κάποιο θέμα με τους Έλληνες, αλλά φοβάμαι
Για το δικό σου το καλό. Άκουμε που σου λέω. Φύγε, φύγε, προτού να είναι αργά. Τι να σκεφτώ! Στις τόσες δυστυχίες! Τώρα ακούω κι άλλη συμφορά. Χειρότερη! Πήγα και έφερα τη γυναίκα μου, Ελένη, που οι σύντροφοί μου τη φυλάνε στη σπηλιά. Σε αυτό όμως, εδώ το παλάτι, όπως είπε και εκείνη η γριά, υπάρχει κάποια άλλη, με το ίδιο όνομα με εκείνη. Τι να κάνω, τι να σκεφτώ, τι να κάνω! Το βρήκα, ναι, αυτό θα κάνω. Θα περιμένω τον βασιλιά. Αν δείξει αιμοβόρος, θα γυρίσω πίσω στα συντρίμια του ναυαγίου. Αν πάλι δείξει μαλακός, θα του ζητήσω βοήθεια στις συμφορές μου. Ναι, αυτό θα κάνω. Θα κρυφτώ εδώ πέρα για ασφάλεια. Ελένη, άκουσα από το στόμα της Θεονόης το άσμα του Θεού. Προφήτεψε πως ο Μενέλαος δεν κρύφτηκε στη γη. Το κύμα τον παραπλανά και δεν έχει γυρίσει ακόμα στην πατρίδα του. Γυρνάω από γωνιά σε γωνιά της γης από όταν έφυγε από την Τρία. Ένα μόνο δεν είπε. Αν εδώ έχει φτάσει. Εγώ όμως δεν ρώτησα. Συγκράτησα τον εαυτό μου από τη χαρά μου που έμαθα πως είναι ζωντανός. Όχι σύμφωνα με τα λόγια της Θεονόης. Κάπου εδώ κοντά τον έχει ξεβράσει η θάλασσα. Με λίγους συντρόφους ναυαγό. Ποιος είναι αυτός? Έχω πιαστεί σε ενάντια του Θεοκλήμενου, βοήθεια! Στάσου! Μόλις σε είδα τάχασα. Δεν βγαίνει η φωνή μου. Φύγε, θα με παραδώσεις με τη βία στο βασιλιά. Δεν είμαι κλέφτης. Το σώμα σου όμως έχει στυλιγμένο με κουρέλια. Ποια είσαι? Ποιο είναι το πρόσωπο αυτό που βλέπω? Εμένα. Η ίδια ερώτηση με καίει. Ποιος είσαι? Είσαι Ελληνίδα ή κατάγεσαι από αυτήν εδώ τη χώρα? Ελληνίδα είμαι. Εσύ όμως θέλω να μάθω ποιος είσαι. Μοιάζεις πολύ, τρομακτικά πολύ με την Ελένη. Εσύ, πολύ με το Μενέλα. Ήρθες επιτέλους στα χέρια της γυναίκας σου. Βλέπω οράματα. Δεν βλέπεις οράματα της νύχτας, Μενέλα. Δεν να βλέπεις. Το θέαμα είναι όμοιο. Κοίταξέ με. Εγώ είμαι η γυναίκα σου. Κοίταξέ με. Η Ελένη δεν πήγανε. Αχ, Μενέλε! Σε έψαχνα παντού! Μήπως σας επιτέθηκαν οι βάρβαροι, λέτε! Λέω! Πως άδικα τραβήξαμε τόσα δεινά! Τι άδικα, εξήγησέ μου! Ψηλά στο Εθέρα πέταξε η γυναίκα σου! Ποιον Εθέρα! Συνέχισε, πες μου! Έφυγε από τη σπηλιά που τη φυλάγαμε! Αδύνατον, πώς! Ήτανε σχέδιο των Θεών! Τόσα χρόνια πολεμούσαμε στην Τρία για ένα ψεύτικο είδωλο! Τρομερά αυτά που λες, τρομερά, εξήγησε πώς γίνεται, τι! Η γυναίκα σου, η Ελένη, η κόρη του Τιδάρεως, φορτώθηκε άδικα μια αισχρή φήμη της άπιστης γυναίκας, που εξαιτία της έγινε ο Τροϊκός πόλεμος και αφανίστηκαν χιλιάδες αχαιοί. Φύγε, σύντροφε, φύγε, σε ευχαριστώ. Μέρα πολυπόθητη, πώς σε έφερες στην αγκαλιά μου! Όλα την εμένα μου σύζυγε. Πλημμυρίζω από χαρά. Λατρευτό μου πρόσωπο, κρατώ τη σύζυγό μου, αυτή που χρόνια έβριζαν οι σύντροφοί μου. Φίλες μου, τρέξτε! Φίλες μου, ελάτε στη χαρά μου, κρατώ το σύζυγό μου, που χρόνια περίμενα να έρθει από την Τρία. Ποια μοίρα σε άρπαξε μακριά από την πατρίδα μας? Ο Ερμής με έφερε εδώ στη γη του Νείλου. Και αντί για σένα, είδωλο στέλνει στην Τρία. Συμφορές, δεινά και πάθη. Εσύ πια η μητέρα μου. Στο λαιμό της εφόρεσε φιλιά απ' την τροφή της. Για μένα. Άραγε η κόρη μας, Ελένη, η κόρη μας! Η Ερμιόνη είναι ζωντανή! Ανή, πατρί και άτεκνη. Περνάει τη ζωή της. Από ντροπή κι αυτή, θρηνώντας το γάμο μου με τον Πάρη, που δεν έγινε ποτέ. Ο Πάρη μου ρήμαξε στο σπίτι! Ο Ερμής με εγκατέλειψε εδώ, στη γη του Νείλου. Μα εγώ δεν εγκατέλειψα ποτέ, ούτε πατρίδα. Εσένα, Μενέλα, για ένα γάμο αισχρό με το Θεοκλήμενο. Εύχομαι να είσαι ευτυχισμένη από εδώ και πέρα. Να σε αφήσουν όλα τα πάθη έως αυτή τη μέρα.
Πρέπει να φύγεις. Πρέπει να φύγεις από αυτήν εδώ τη χώρα. Ο άντρας που ζει στο παλάτι, αν σε βρει, θα σε σκοτώσει. Γιατί είναι ο βασιλιάς της χώρας. Ναι. Εκείνος κυβερνάει εδώ την Αίγυπτο. Λέγεται Θεοκλήμενος. Είναι ο γιος του Πρωτέα. Και δεν μπορώ στο σπίτι μου μαζί μου να σε πάρω. Θέλω να δω τον άντρα μου νεκρό, Μενέλα. Ελπίδα έχουμε, δεν μένει άλλη να σωθούμε. Να τολμήσω, δράση! Όχι! Όχι! Δεν πρέπει να μάθει ο βασιλιάς πως έχεις έρθει. Ποιος θα το πει, αφού ο ίδιος δεν ξέρει ότι βρίσκομαι εδώ. Η αδερφή του θα του το πει. Η Θεονόη. Είναι η Έρια. Δεν ξέρει τα πάντα. Τα μέλλον, τα παρόντα. Αν όμως καταφέρναμε να την πείσουμε στον αδερφό της, να μην μιλήσει. Κι έτσι, κι έτσι εμείς θα καταφέρουμε να ξεφύγουμε. Ναι! Χωρίς τη θέλησή της, όχι. Όχι! Και αν δεν την πείσουμε. Τότε πεθαίνεις. Εγώ το Θεοκλήμενο παντρεύομαι για της βίας. Είσαι ικανή να με σκοτώσεις! Το ίδιο σου, το ψήφο, κοίτομαι δίπλα σου, νεκρή. Όρκο ιερό σου κάνω. Τι όρκο, αν πάρεις άλλον, να πεθάνεις! Θα πεθάνω. Θα πεθάνω. Θα κοίτομαι δίπλα σου νεκρή. Τότε πιάσε το δεξί μου χέρι, Ελένη, και γι' αυτά ορκίσου. Πενέλα, ορκίζομαι. Πως αν πεθάνεις, εγώ το φως του ήλιου τότε να μην το βλέπω. Εγώ, Ελένη, ορκίζομαι πως αν σε χάσω, να δώσω τέλος στη ζωή μου. Δυστυχισμένε, πόσους κινδύνους ξέφυγες για να έρθεις. Δεν ξέρεις όμως αν θα γυρίσεις πίσω στην πατρίδα. Συγκεντρώνονται να αποφασίσουν σήμερα για σένα προς τον Δία. Η Ήρα είναι ευμενής μαζί σου. Θέλει να γυρίσεις πίσω στην πατρίδα με αυτήν, ώστε να αποκαλυφθεί η απάτη της ότι έδωσε ως δώρο την Ελένη στο Πάρη. Και όλα αυτά από μένα εξαρτώνται. Παρθένα, προς τα πόδια σου προσπέφτω οικέτησα για να υπερασπίσω εμένα. Αυτόν εδώ. Σε παρακαλώ,
τους ενάρετους τρόπους του πατέρα σου μιμήσου. Διότι άνθρωπος που γεννήθηκε από πατέρα δίκαιο οφείλει να ακολουθεί τους τρόπους εκείνου που τον γέννησε. Εγώ δεν θα δεχτώ στα γκόνια αυτά να προσπέσω, ούτε με δάκρυα να βρέξω τα μάτια μου. Αν τη γυναίκα μου αρπάξετε, εγώ θα δώσω μάχη με τον αδερφό σου. Ή αυτός ή εγώ. Αν αρνηθεί τη σύγκρουση σώμα με σώμα, τότε εγώ σκοτώνω τη γυναίκα μου και πήγω αυτό το δίκο πως παθεί στην καρδιά μου. Θα πέσουμε και οι δύο νεκροί, ο ένας πλάι στον άλλον. Σκότωσέ μας λοιπόν, αν εσύ αυτό θες. Αλλά αν είσαι δίκαιη όμως εσύ, θα πάρω πίσω τη γυναίκα μου εγώ. Παρθένα, σκέψου σοβαρά. Τώρα πρέπει να κρίνεις. Σ' όλους να δώσεις τη χαρά, τον πόνο να παλύνεις. Εγώ και έχω γεννηθεί και θέλω να είμαι ευσεβής. Μέσα μου υπάρχει εκγενετής ένας ναός δικαιοσύνης. Για όσα με έφεσε εδώ στον τάφο του πατέρα μου, λέω κι εγώ τα ίδια. Θα διαπράξω αδικία αν δεν σου επιστρέψω τη γυναίκα σου. Γιατί και ο πατέρας μου αν ζούσε, σε σένα θα δίνε αυτήν. Βρείτε μόνοι σας διέξοδο κι εγώ θα απομακρυνθώ. Κρατώ σιωπή. Ξεκινήστε από τους θεούς. Προσευχηθείτε στην Αφροδίτη να σας αφήσει να γυρίσετε πίσω στην πατρίδα. Και όσο νεκρέ πατέρα μου θα έχω εγώ το σθένος, κανείς ποτέ δεν θα σε βύσει. Ελένη, αν μπω μέσα στο παλάτι και με αυτό το δίκο πως παθεί, τον βασιλιά σκοτώσω. Όχι Μενέλε. Δεν θα σε αφήσει ποτέ η Θεονόη αν καταλάβει πως έχει σκοπό τον αδερφό της να σκοτώσεις. Ναι, αλλά ούτε πλοίο υπάρχει ώστε να καταφέρουμε να ξεφύγουμε. Αν και κάτι σωστό μπορεί να πει και μια γυναίκα, τι θα έλεγες αν λέγαμε πως ένας ζωντανός έχει πεθάνει? Εγώ θα κόψω τα μαλλιά μου και μπροστά στο ανασεβήθεο κλίμενο θα σε θρηνήσω και θα ζητήσω να σε θάψω στη θάλασσα. Πες ότι το δέχεται. Πώς εμείς, Ελένη, θα καταφέρουμε να ξεφύγουμε χωρίς πλοίο? Εγώ θα το ζητήσω για να ρίξω τις νεκρικές σου προσφορές στα κύματα. Βρήκες τη λύση. Αλλά εγώ, Ελένη, θα έρθω στο ίδιο πλοίο τα νεκρικά στολίδια να προσφέρω. Μα και βέβαια, Μενέλε. Και εσύ θα είσαι στο πλοίο, αλλά και οι συντρόφοι σου που περιμένουν κρυμμένοι στη σπηλιά. Και για το χαμά μου, πώς θα πεις πως το είπε? Εσύ ο ίδιος. Εγώ. Εσύ θα πεις πως είδες το Μενέλαο να χάνεται στα κύματα με τα ίδια σου τα μάτια. Κάτσε εδώ και περίμενε στον τάφο του Πρωτέα. Εγώ τα μαλλιά μου θα κόψω και από λευκά θα φορέσω μαύρα.
Δούλας! Μνήμα του πατέρα μου, σε χαιρετώ. Ο γιος σου, ο Θεοκλήμενος, εδώ μπροστά σου, παρόν, πάντα σε προσφωνεί. Έμαθα πως ήρθε στο παλάτι μου κάποιος Έλληνας. Μήπως θέλει να αρπάξει την Ελένη? Άμα τον πιάσω θα πεθάνει. Γιατί τα άλλαξες με μαύρα? Γιατί έκοψες τα μαλλιά σου, Ελένη? Γιατί δάκρυα τρέχουν από τα μάτια σου, Ελένη? Κύριε μου! Πέθανε ο Μενέλαος! Δεν χαίρομαι με αυτό που είπες,
Αλλά αλλάζει η τύχη μου. Ήρθε κάποιος και σου έφερε την είδηση. Ήρθε. Ποιος? Πού? Πότε? Αυτός, εκεί, που κάθεται ζαρωμένος στον τάφο του Πρωτέα. Και από ποιο μέρος είναι ο ξένος? Έλληνας. Από τους Αχαιούς. Και με τι τρόπο λέει πως πέθανε ο Μενέλαος? Με το πιο φρικιαστικό. Χάθηκε μέσα στα κύματα. Και πώς ενώ ήταν κι αυτός στο καράβι, δεν χάθηκε κι αυτός? Οι ταπεινοί και όχι οι τρανοί γλιτώνουν το θάνατο, Θεοκλήμενε. Άρχισε το γάμο μας να προετοιμάζεις. Επιτέλους ήρθε η χαρά. Ξέρεις τι πρέπει να γίνει τώρα, Θεοκλήμενε? Τι πρέπει να γίνει? Θέλω να θάψω τον πεθαμένο μου άντρα. Και πώς θα θάψουμε μια σκιά, Ελένη? Έθιμο των Ελλήνων είναι και συνήθεια. Τους πνιγμένους να τους ενταφιάζουμε μέσα σε άδεια πέπλα. Φτιάξου όπου θέλεις τάφο. Όχι, όχι τάφο, Θεοκλήμενε. Θα τους θάβουμε σε τάφο τους πνιγμένους. Αλλά πώς? Δεν ξέρω τις ελληνικές συνήθειες. Ξέρει εκείνος. Αυτός θα σου πει τι πρέπει. Εγώ είμαι άπειρη. Ξένε, έλα εδώ. Πώς θάβετε αυτούς που πήγηκαν στη θάλασσα? Δεν ξέρω τις ελληνικές συνήθειες. Ζήτησέ μου ό,τι θέλεις για την ακριβή της χάρη. Σφαχτάρι. Πρώτα για τους νεκρούς, ένα σφαχτάρι. Άλογο συνηθίζουμε εμείς οι βάρβαροι ή ταύρο. Τι άλλο του προσφέρουν? Όπλα. Χάλκινα όπλα. Γιατί λάτρευε τις μάχες ο νεκρός. Αυτά που θα σου δώσουμε εμείς θα είναι αντάξια των Πελοπηδών. Τι άλλο θέλετε? Καρπούς. Όσους καλούς καρπούς η γη δωρήσει. Και πώς τα ρίχνετε αυτά στη θάλασσα, ξέρετε? Πλοίο. Ξέρετε, μεγαλειότατε. Θα χρειαστούμε και ένα πλοίο. Αλλά και κοπηλάτης. Και πόσο θα απομακρυνθεί το πλοίο από τη στεριά? Ίσα που να διακρίνετε το κύμα που θα βγαίνει από το πλοίο. Θα σας δώσω πλοίο φοινικικό. Καλό είναι αυτό, ώστε να έχει τις τιμές του Μενέλαος. Σαν βασιλιάς της Σπάρτης που είμαι εξάλλου. Και δεν τα βγάζεις πέρα μόνος σου, χρειάζεσαι κι αυτήν. Έθιμο. Ξέρετε, αυτό είναι έθιμο των Ελλήνων, το νεκρό. Να τον ενταφιάζει η μητέρα, η σύζυγος, τα παιδιά. Θα είναι ασέβεια να στερούμε από τους νεκρούς τα πρέποντα. Έστω, συμφέρον μου είναι να έχω ευσεβή γυναίκα. Και επειδή μου έφερες καλές ειδήσεις, πάμε μέσα να βγάλεις τα κουρέλια που φοράς και να φορέσεις καθώς πρέπει ρούχα. Αλήθεια.
κόσμο. Πήγαν όλα καλά. Η Θεονόη μας πρόδωσε στον αδερφό της. Και τώρα ο Μεντέλαος είναι έτοιμος να σκοτώσει και 1000 βάρβαρους αν μπούμε στο καράβι. Τη χαρά μου, τα έχω μπερδεμένα. Οι προσφορές που ζήτησε ο ξένος είναι έτοιμες να ρηχτούν στη θάλασσα. Δεν θα υστερώ εγώ τίποτα σαν άντρας από τον άντρα σου, Ελένη. Δεν θα μάθω τώρα να αγαπώ αυτούς που μ' αγαπούν, Θεοκλήμενε. Ελένη, να έρθω κι εγώ μαζί σας στο πλοίο να βοηθήσω. Εσύ? Εσύ ένας βασιλιάς? Να έρθεις στο πλοίο να ανακατευτείς με τους δούλους σου? Ποτέ! Κάποιος να πάει να πει στους προύχοντες να ετοιμάζουνε δώρα για το γάμο. Πρέπει η χώρα να βουήξει από χαρά για να είναι αξιοζήλευτος ο γάμος μου με την Ελένη. Και εσύ, ξέρε, πάρε τις προσφορές να ρίξεις στη θάλασσα για να τιμήσεις τον πρώτο της άντρα. Και μετά γύρνα πίσω, φέρε μου την και έλα να γλεντήσεις στο τραπέζι το γαμήλιο και ύστερα πας όπως πρέπει στην πατρίδα σου. Να γίνει ο γάμος μου. Θεέ, ρίξε σε μας το βλέμμα σου και βοήθησέ μας. Θεέ, αν μόνο αυτή τη χάρη μας κάνετε για πάντα ευτυχισμένους. Βασιλιά μου! Βασιλιά μου! Βασιλιά που είσαι! Βασιλιά μου! Βασιλιά μου! Βασιλιά που είσαι! Βασιλιά μου! Τι συμβαίνει! Βασιλιά μου! Βασιλιά που είσαι! Βασιλιά μου! Βασιλιά μου! Βασιλιά μου, νέο πουτάκι θα σου φέρνω! Στο παλάζι έμεινε μεγάλη συμφορά! Τι έγινε! Το έσκασε η Ελένη! Πώς! Πετώντας! Περπατώντας! Πώς έγινε! Την πήραμε ένας από την Αίγυπτο! Αυτός που ανακοίνωσε τον ίδιο του το θάνατο! Πώς έγινε αυτά, τρομερά αυτά που μου λες! Πώς έγινε αυτό! Ρίξαν μες στη θάλασσα καράβι, μαζί και οι 50 κοπηλάτες. Συμφορά μου! Τότε πλησίασαν στο καράβι κάτι Έλληνες, συνταξιδιώτες του Μενέλαου, ντυμένοι στα κουρέλια από το ναυάγιο. Μόλις τους είδε ο γιος του Ατρέα, προσποιήθηκε ότι τους λυπάται και τους είπε: Θέλετε το γιο του Ατρέα μαζί μας να τον θάψετε? Και εκείνοι, ρίχνοντας ψεύτικα δάκρυα, ανέβηκαν στο πλοίο. Αμέσως τότε ο Μενέλαος φώναξε: «Ω, θαλάσσιε Ποσειδώνα, οδήγησε εμένα και τη σύζυγό μου Ελένη
πίσω στη Σπάρτη, σόους και ασφαλής. Τότε κάποιος φώναξε: «Απάτε! Απάτε το ταξίδι! Τιμονιέρι! Γερέσουμε πίσω!» Αμέσως τότε ο Μενέλαος φωνάζει: «Εσείς, το άνθος της Ελλάδας, τι κάνετε ωραία, τι κοιτάτε, σφάχτε τους βαρβάρους, ρίχτε τους στη θάλασσα ωραία!» Άλλοι κρατούσαν στα χέρια τους σκουπιά και άλλοι ξέφοι και το καράβι έπλεε στο αίμα και η Ελένη από την πρέμνη τους ενθάρρυνε. Πού είναι της Ελλάδος η δόξα! Δείξτε τι να τη δουν οι βάρβαροι! Τέλος, ο Μενέλαος μας ανάγκασε να πέσουμε όλοι στη θάλασσα και ανάγκασε τον τιμονιέρι να στρέψει προς την Ελλάδα. Με μιας τότε φέσηξε όρθιος άνεμος και πάνε έφυγα. Τρομερά αυτά που μου πες. Χάσου από τα μάτια μου, δεν θέλω να σε βλέπω. Την πάτησα με τα τεχνάσματα της γυναίκας. Την αδελφή μου θα σκοτώσω. Αυτή με πρόδωσε. Στάσου κύριε μου, μη! Δούλα! Είσαι εσύ άξια να κρίνεις τον αφέντη! Για το καλό σου! Μου την έδωσε η τύχη εμένα την Ελένη! Και στην άρπαξε το δίκαιο! Μήπως θέλεις να πεθάνεις! Σκότωσε μένα αν θες! Μα ποτέ την αδερφή σου! Αυτή είναι η μεγαλύτερη δόξα του πατέρα σας, του Πρωτέα! Θεοκλήμενε! Στην οργή σου αντιδρούμε! Κυρίως κουροί είμαστε! Δεν ήταν γραφτό να γίνει αυτός ο γάμος! Η Θεονόη σου φέρθηκε σεβάσμια και δίκαια! Μέχρι τώρα η Ελένη εδώ έπρεπε να μένει! Τώρα όμως ελήφθησαν οι θεοί να γυρίσει η αδερφή μας στο Μενέλαο, γιατί οι θεοί δεν νιώθουν μίσος για τους ευγενείς. Παιδιά του Δία και της Λίδας, θα αφήσω την οργή που είχα για την αδερφή μου. Ούτε τη δική σας αδερφή θα σκοτώσω αφού το θέλουν οι θεοί. Ας πάει πίσω στη Σπάρτη αφού οι θεοί το αποφάσισαν και να καμαρώνεται για τους καλούς της τρόπους που λίγες γυναίκες τους έχουν. ενώ στα προσδόκητα ο Θεός βρίσκει λύση. Έτσι τελείωσε η ιστορία του Ευρυπίδη. Του Ευρυπίδη, ελπίζω μην σας φάνηκε βαριά, να την απολαύσατε και τώρα θα σας παρουσιάσουμε τους φανταστικούς ηθοποιούς, ερασιτέχνες, αλλά με πολύ μεράκι και πάθος, δίνουν κατάθεση ψυχής και το ευχαριστιούνται. Τεύκρος Λέανδρος Χιόζος.
αρχαίος σύντροφος Γιώργος Βλαχόπουλος. Αιγύπτιος ναύτης Ανδρώνικος Μπίκας. Γριά υπηρέτρια και χορεύτρια του αρχαίου χορού Άρτεμις Βλαχοπούλου. Διόσκουροι, οι απομηχανείς θεοί που έδωσαν διέξοδο στη λύση του προβλήματος του Ευρυπίδη, Μάνος Κιαδάς και Παναγιώτης Βασιλόπουλος. Θεοκλήμενος, ο Βάρβαρος Βασιλιάς, Στέλιος Παπαδόπουλος. Ελένη Μαρία Παπαδοπούλου και Μενέλαος Ορέστης Τόσκα. Ευχαριστούμε που για 14η χρονιά μας τιμήσατε με την παρουσία της. Με την παρουσία σας, συγγνώμη. Και φυσικά η θεονόη μας, Βίκη Σπίνουλα, η φοβερή Αιγύπτια ιέρια. Θεράπαινα Ειρήνη Γκαρδιά. Έλα Ειρήνη μου. Σας ευχαριστούμε όλους θερμά.